μας πνίγει συνήθεια. Βοηθάει και ευκολία, είναι όλα τόσο ωραία. Μοιάζει η εύκολη ηλία. Στην εποχή αυτή που ζούμε των μετρίων, βασιλιάδες οι τρελοί των ηλιθείων. Κινητά. Δεν με ενδιαφέρει αν είσαι άσος στο κρεβάτι. Δεν με ενδιαφέρει αν δεν κουράζεσαι ποτέ. Δεν με ενδιαφέρει αν έχεις Mercedes χλιδάτι ή σπορδιθεσία BMW. Δεν με ενδιαφέρει αν έχεις γυμνασμένο στήθος. Δεν με ενδιαφέρει αν είσαι περιζητητός. Κι αν γύρω από το όνομα σου επικρατεί ένας μύθος. Ξέρεις,